φίλος μας. 2021, είσοδος. Πάμε για ένα δυνατό vlog και ας ξεκινήσουμε το πιο βασικά. Ποιοι είμαστε? Δημήτρης. Ο Βασίλης. Φώτης. Ωραία, γνωριστήκαμε λοιπόν και είμαστε πού? Είμαστε εδώ που βλέπετε πάντα φωτογραφίες και βίντεο με τα ιαπωνικά, κυρίως Honda, και γίνεται ένας μικρός χαμούλης. JD Master λοιπόν. Headquarters. Είμαστε εδώ, κάνουμε μια αλλαγή, κάνουμε ένα vlog. Που γνωρίζετε όλοι, ανταλλακτικά, βελτιώσεις, project και όλα γύρω από τα ιαπωνικά. Με εξειδίκευση στα χοντάκια, στα δυνατά. Να τα. 1, 2 και άλλα τόσα. Λοιπόν, τώρα, ποιος είναι ο σκοπός από αυτό το βίντεο? Σκοπός από αυτό το βίντεο είναι να πούμε κάποια πραγματάκια για το συγκεκριμένο το αμάξι εδώ. Γιατί, Πιο βασικά. Ο σκοπός αυτού του βίντεο είναι ότι δεν μπορούμε άλλο να κάνουμε blog γιατί μας παίρνουν πάρα πολύ χρόνο. Ναι. Τα blog τα οποία διαβάζετε όλοι, όποτε ανεβάζουμε, παρακολουθούμε και εμείς ότι έχουν πάρα πολλές προβολές και πολλά προσωπικά μηνύματα. Όλοι θέλουν να ξέρετε το τι ακριβώς συμβαίνει, πώς κινείται το project. Οπότε θα στα πούμε και λίγο μπροστά από την κάμερα να γράφει και να σταματήσουμε εμείς να γράφουμε στο πληκτρολόγιο, για λίγο τουλάχιστον. Αυτός δηλαδή είναι ο σκοπός από το συγκεκριμένο το βίντεο, συγκεκριμένα για το Civic. Λοιπόν, για να δούμε. Είπαμε από blog σε vlog. Ποιο είναι καταρχάς? Τι είναι, τι έχουμε εδώ? Ένα Civic YK. Ιδιοκτήτης ποιος? Εγώ, εδώ και 13 χρόνια. Μπράβο. 14 από όλα πάει. 21. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Hashtag TrackSpecK. Μπράβο. Με ένα hashtag το βρίσκεται παντού. Το είχαμε και σε αυτό Facebook, το Instagram, παντού. Και πώς από daily έφτασε σε αυτή τη μορφή? Να μιλήσω εγώ δηλαδή. Λοιπόν, το αυτοκίνητο αυτό το πήρα το 2007, όταν φοιτητή στην Κρήτη. Πήρα από εδώ από τη Βέρεια και ουσιαστικά ήταν λίγο πολύ τυχαίο να πω την αλήθεια ότι πήρα αυτό το αυτοκίνητο. Πήγες μια μέρα ή θέλεις να πάρεις αμάξι? Ήθελα να πάρω αμάξι, πήγα σε ένα μαγαζί που πουλάγε αυτοκίνητα και πήρα ένα αυτοκίνητο. Χωρίς να το πολύ ψάξεις. Μ' άρεσαν τα αυτοκίνητα από μικρό, απλά δεν είχα ποτέ όνειρο ας πούμε, να πάρω ένα Civic και να φτιάξω ένα Civic. Απλά πήρα ένα Civic και μετά έκανα όνειρο να φτιάξω το Civic. Και να γίνει πύραυλος. Ναι, ήταν και εκείνα τα χρόνια που στην Ελλάδα είχαν φτιάξει μερικά Civic τα οποία τα βλέπαμε στα περιοδικά και μας αρέσαν πάρα πολύ. Οπότε γενικότερα βοήθησε εκείνη η περίοδος. Βέβαια, χρήμα δεν υπήρχε. Σπούδασα, πήγα στρατό, έκανα μεταπτυχιακά. Το 2013 ξαναγύρισα ενεργά πλέον στην Ελλάδα. Το αμάξι συνέχιζα και το είχα στην κατοχή μου. Και το 2014, ενώ ήταν 15, δεν έπαιρνε τα πόδια του, η πέμπτη πήγαινε 160, συγγνώμη, η τρίτη πήγαινε 160 και η τετάρτη 200. Η πέμπτη ήταν η κατεβάδα. Μία φορά είχε πάει 300. Κλασικό 15. Μία φορά είχε πάει 300, η πέμπτη μόνο. Δεν πάρεις άλλη. Και το κάναμε μετατροπή. Είχα στο μυαλό μου από πάντα ήθελα να κάνω ένα αυτοκίνητο που θα είναι για πίστα, θα είναι λίγο αγωνιστικό κτλ. Οπότε το 2014 το έφερα εδώ σε εσάς να το κάνουμε μια μετατροπή, να βάλουμε ένα μοτέρ έτσι και να κάνουμε μια αρχή να φτιάξουμε ένα αυτοκίνητο. Γνωριστήκαμε, ας πούμε. Γνωριστήκαμε, καταλάβατε λίγο πολύ την τρέλα. Και εδώ αυτό το χαζό, τι το θέλει τώρα, θα γίνει γρήγορα αυτό, θα το μαζεύουμε από καμιά κολόνα. Εντάξει. Από κολόνα δεν με μάζεψες, με μάζεψες όμως. Ναι. Είχα πάρει και κολόνα, όχι. Είχα πάρει και κολόνα. Αλλά ήταν κολονάκια αυτά τα αλουμινένια. Δεν κάνουν πολύ ζήτημα. Τέλος πάντων. Φαινόσουν ενθουσιώδες τύπος. Ναι. Με είχε κοροϊδέψει λίγο ο Δημήτρης, θυμάμαι βέβαια τότε. Δεν τον είχα δει, ήταν λίγο. Τα έλεγε, τον έλεγα από, δεν τον έβλεπα να αντιδρά όμως. Ήταν διστακτικός όταν τον έλεγα εγώ. Κοιτάξτε, θα κάνω αγωνιστικό. Η αλήθεια είναι ότι τις κάνουμε αυτό πολύ σοβαρά. Ναι, μάλλον δεν εμπνέω και πολύ σοβαρό ήταν. Τέλος πάντων, το ξεκινήσαμε, κάναμε τη μετατροπή. Για 7-8 μήνες το είχα καθημερινό αυτοκίνητο, έμενα μακριά. Τι πάμε στη μετατροπή? Ναι, το Β18 σε 4 GSR. Black Top, μαυροκάπακος. Ναι, και είχαμε βάλει και κορονοπίνιο κοντό 4-7 γιατί για να μαζέψει λίγο το μακρύ το σασμάν. Τίμιο σκυλάκι. Καλό ήταν. Βέβαια,
έχω την αίσθηση πως ο Άγγλος κουβαλούσε το τροχόσπιτο με αυτό. Ακόμη πιο τίμιο. Ακόμη πιο τίμιο. Ναι, είχε κουβαλήσει τροχόσπιτο. Είχε κουβαλήσει σίγουρα τροχόσπιτο. Τέλος πάντων. Και κάπου εκεί μετά από 7-8 μήνες κατοχής του αυτοκινήτου με μετατροπή και αυτά, Πίστευε. αποφάσισα ότι δεν γίνεται να έχω μόνο ένα αυτοκίνητο και να κάνω όλα μου τα γούστα. Οπότε πήρα και ένα δεύτερο αυτοκίνητο με σκεπτικό αυτό να αφιερωθεί να γίνει χόμπι. Να φύγει από daily. Να φύγει από daily, να μην έχουμε να χάλασε τα μάξι και δεν έχουμε με τι να κάνουμε τη δουλειά μας. Πήρα ένα Fiat Punto, δυνατό, Grande Punto, το οποίο έχω ακόμα και ξεκινήσαμε να έχουμε αυτό το αυτοκίνητο, ας πούμε, πλέον μόνο για χόμπι. Οπότε, μετά από λιγότερο από ένα χρόνο που του κάναμε τη μετατροπή, ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε πίστα. Και αρχίζει η αιμοδοσία. Δεν ήταν αιμοδοσία, δεν το είχα καταλάβει ότι ήταν αιμοδοσία. Δεν το είχα καταλάβει πού μπορούσε να φτάσει αυτό, ας πούμε. Πρώτο track day πάμε στις Σέρρες. Όπως ήταν το αυτοκίνητο daily, δηλαδή με τα πολιτικά τα λάστιχα, με την ανάρτηση την πολιτική, το μοτέρ αυτό που ήταν. Κάτσε τότε είχες πάει μόνος σου. Είχα πάει μόνος μου με ένα φίλο μου, είχαμε πάει δικάβαλο, όλους τους γύρους τους κάναμε δικάβαλο, ήταν RX8 track day. Ναι, δεν είχαμε πάει τότε. Ναι, ήταν RX8 track day και ωραία τα RX8 track day ήταν τότε, γιατί πηγαίνανε αυτοί με τα RX8 και δεν πολύ θέλανε να μπαίνουν στην πίστα. Ήταν και σαν κλαμπ, ήταν σαν συγκέντρωση στην πίστα. Άρα μέσα ήταν ψηλοίσχα. Ναι, και ήταν πολύ άδεια η πίστα. Δηλαδή ευχαριστιώσουν να οδηγάζει. Μετά βέβαια το πήραν πολύ χαμπάρι και στο τέλος καταλήξαν να είναι ίσως τα μεγαλύτερα track days στην Ελλάδα, ας πούμε, με τις πιο πολλές συμμετοχές. Και έπαψαν να έχουν αυτό το ωραίο που ίσως θα είχαν στην αρχή. Τέλος πάντων. Πάμε εκεί, κάνουμε ένα 45 έκανα, συγκεκριμένα με κάτι φωτογραφίες στο αυτοκίνητο, ήταν έτσι, ήταν αλλιώς. Κλήσεις πάρα πολλές, τα λάστιχα χειρισμένα από εδώ, από εκεί. Εγώ δεν ήξερα να οδηγάω με τίποτα. Άρα ήταν η πρώτη κλασική εξόρμηση που κάνει κάποιος με ένα κοινό θνητό αμάξι. Λέει, Ναι. θα πω λίγο έτσι να δω πώς είναι η πίστα. Ναι, αλλά έγινε ζημία και ξεκίνησαν όλα. Τι είχαμε, κάτι χάσαμε. Γρήγορα σε εκείνο το διάστημα, εγώ λέω τι θα κάνουμε τώρα. Το είχα δει και ο budget, ωραία. Τι θέλει το αυτοκίνητο, είχα καταλάβει ότι ήθελε κάποια πράγματα. Ας πούμε, ακόμα και από την πρώτη βόλτα που πήγα. Χρειαζόταν κάθισμα το αυτοκίνητο. Γιατί οδηγούσα, θυμάμαι συγκεκριμένα, Στην πανιέρα. και κρατούσα κόντρα στο τιμόνι για να καταφέρω να στρίψω και πήγαινα από εδώ, πήγαινα από εκεί. Δεν γινόταν να οδηγήσω, ρε παιδί μου, με τίποτα. Οπότε πήρα ένα κάθισμα. Έβγαλα όλα τα από μέσα, το ξεβράκωσα, είχα μόνο το κάθισμα του συνοδηγού, του οδηγού, άλλαξα το τιμόνι, έβγαλα τους αερόσακους, έβγαλα τα πάντα από πίσω, έμεινε λαμαρίνα. Κάπου εκεί με έπιασε και μια τρέλα έτσι λίγο φτιάξιμο και λίγο αυτά, γιατί ήταν και μια εποχή που είχαν αρχίσει πρώτη φορά στη ζωή μου να έρχονται λεφτά στην τσέπη μου, οπότε πήραμε και ψαλίδια, θυμάμαι, ρυθμιζόμενα, αλλάξαμε και την ανάρτηση σε μια coilover. Και φρένα. Πήραμε, όχι, και τα φρένα τα είχε, όχι. Όχι, τα φρένα τα είχαμε πάει. Βάζουμε παίρνω λάστιχα, παίρνω λάστιχα, παίρνω και ζάντες. Ναι. Οπότε κανονικά πάλι να πάω track day, ήταν πάλι μια μέρα ένα κενό στην πίστα. Τότε πήγαμε μαζί. Όχι, δεν πήγαμε μαζί. Ήταν να βρεθούμε, αλλά δεν βρεθήκαμε ποτέ. Το είχαμε μολυμμένο. Θα σου πω. Έλεγε αυτός ότι θα κάνω έτσι. Δεν Θα κάνω πιστεύω. έτσι. Εμείς λέγαμε τώρα αυτός που μαλακές θα πάει να κάνει. Άστον να λέω. Ναι, δεν υπήρχε εμπιστοσύνη, ρε. Κάτσε μου μπροστά με το δίσκο. Και παίρνω εγώ πρώτο 20 λεπτό, γκάπ, είναι εκεί, βλέπω την 5, πάω να κατεβάσω Δευτέρα αντρίκια, ψάχνω το πεντάλ, πουθενά το πεντάλ. Με το δίσκο. Πρώτο 20 λεπτό τώρα, μετά από πολύ καιρό, τα είχα εμένα μ' αρέσει η πίστα. Πάει ο συλλέκτης μπαράλια, ίσα που το βγάζω το αυτοκίνητο από την πίστα και είχα γυρίσει ένα 39 θυμάμαι σε εκείνους τους 3-4 γύρους που είχα κάνει, οπότε έκανα 6 δευτερόλεπτα πιο γρήγορο, μόνο και μόνο επειδή πήγαμε με άλλη όρεξη, ας πούμε. Και επειδή ήταν και η ανάρτηση ήταν πολύ καλή, ακόμα, αυτή την ανάρτηση ακόμα την έχουμε στο αυτοκίνητο παρεμπιπτόντως και ήταν πάρα πολύ καλή.
Είναι Meister ανάρτηση με revolving και πολύ πιο σκληρά ελαττήρια. Τέλος πάντων. Και πού βρισκόμαστε, ναι. Βγάζω το αυτοκίνητο από την πίστα και λέω θα ξαναπώ, μπορεί να ήταν ιδέα μου. Δεν έπαθε τίποτα, λέω, σιγά τώρα, δεν είχα άρνηση ρε παιδί μου, δεν το πίστευα. Και έχω πάει τα μάξι, προσπαθώ να αλλάξω ταχύτητες, δεν αλλάζει ταχύτητες, οπότε λέω δεν πειράζει, θα κάνω ένα 20 λεπτό με Τετάρτη. Βάζω την Τετάρτη μέσα και γυρνάω κανονικά με Τετάρτη. Το βγάζω έξω το αυτοκίνητο, είχα κάνει ένα 40, με Τετάρτη μόνο είχα κάνει ένα 40 ή ένα 41 θυμάμαι. Παίρνουμε το αυτοκίνητο, με το ζόρι φτάνω στο ξενοδοχείο το βράδυ να κοιμηθούμε. Όχι. Πηγαίνω με το αυτοκίνητο με σπασμένο το συμπλέκτη, τρώω, γυρνάω στο ξενοδοχείο και την επόμενη μέρα δεν φτάνω καν στην πίστα και έχω μείνει μπροστά στην ταμπέλα που λέει αυτοκινητοδρόμιος εδώ και με πήρε μεταφορική και με γύρισε πίσω. Κάπου εκεί βέβαια καταλάβατε κι εσείς νομίζω ότι χρειάζεται λίγο παραπάνω υποστήριξη, δεν γίνεται. Και τι κάνω τότε, μπαίνει εξάφτερος, Αντρίκιος, ναι, 170 άλογα εξάφτερος το αυτοκίνητο, δεν γινότανε. Κάπου και ξύλο. Το θυμάμαι, φοβόμουν, δεν μπορούσα. Ήταν λίγο ζόρικος ο εξάφτερος εκείνος. Δεν είναι ακόμα και αυτό τώρα που έχει χωρίς ελαττήρια δίσκο. Είναι πιο μαλακός από ότι ήταν εκείνος. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί. Τέλος πάντων, εξάφτερος, αλλάξαμε τα φρένα. Γιατί θυμάμαι, σας είχα πει ότι θα το κάνουμε το αυτοκίνητο να είναι αξιόπιστο. Θέλω να πηγαίνω και να κάνω 80-90 γύρους και να γυρνάω. Όλη μέρα μέσα. Ναι. Μπενζίνη μόνο. Οπότε αλλάξαμε τα φρένα, δίσκους, τακάκια, διάφορα. Αλλάξαμε ψυγεία, ιστορίες, το δισκοπλατό. Και πήγαμε μετά πάλι στο EvoTech και Motorsport Spec Track Day. Εκεί πρέπει να ήταν, θυμάμαι. Εκεί είχαμε πάει μαζί. Που μπαίνω μαζί σου, ναι. Και εκεί καταλαβαίνω, ας πούμε, λέω αυτό έχει σφινωμένη τυρότητα στο μυαλό του. Που βγαίνουμε από την. Πάμε 6-7, βγαίνουμε και το νιώθω τα μάξι ότι κλωτσάρε, δεν θέλει να φύγει. Όντως. Και εγώ ήμουν τότε. Είχε γίνει και εξής μπινιά όμως, έτσι. Αυτός το είχε πάρει ζωηρός, με κάθισμα μέσα δεμένος. Στο συνοδικό υπήρχε το εργοστασιακό κάτω-κάθισμα και απλά έψαχνες να βρεις τώρα που να πιαστείς σε ένα μάξι το οποίο μάζευε G. Και έλεγες τώρα εδώ φεύγουμε, θα γίνει τίποτε. Απλά εμένα παρεξένεψε, λέω ρε με την πρώτη να μπεις και να πας έτσι χωρίς να σε ρίξει κάποιος είναι εντάξει. Λέω χαζό αυτό. Άστο να πηγαίνει μόνο του. Ναι, έκανα ένα 20 με σένα και ένα 20 με σένα. Αλλά τότε με εκείνο το μοτεράκι, δηλαδή θυμάμαι εκείνο, κλωτσούσε στην αλλαγή, δηλαδή το καταλάβεις ότι το αμάξι πυροβολούσε. Εκείνη την από Τρίτη στην Τετάρτη, για κάποιο λόγο, επειδή είχε γίνει την κλιμάκωση εκείνου του Σασμάν, την έπαιρνε πολύ ωραία την Τετάρτη. Ήταν καλό τίμιος εδώ. Καλό ήταν. Ήταν από αυτά τα setup τα οποία τα τώρα στην ψυχή χωρίς να νιώθουν πολύ. Απλώς στο τέλος είχε μια τάση, είχε λίγο με τα λάδια, είχε μια. Ήταν έφαγε το ερωτικό. Ναι. Θυμάμαι, είχαμε πάει μετά. Είχαμε πάει, κάτσε εκεί τι κάναμε. Πήγαμε τον Δεκέμβρη, ένα 35, το θυμάμαι τους χρόνους. Και μετά. Εκεί ήταν ψάχνουμε λίγο. Πήγαμε 3-4 track day. Πάλι με τα 8-88. Ναι, όλα. 15-8-88. Πήγαμε 3-4 track day συνεχόμενα την επόμενη χρονιά. Όπου πηγαίναμε και απλά κάναμε την πλάκα μας, ας πούμε, έτσι κάναμε γύρους, εγώ μ' άρεσε να οδηγάω, οπότε κάναμε απλά πολλούς γύρους, ας πούμε, λάστιχα, θυμάμαι, είχα πάρει κι άλλα, πάλι 888 και κάπου είχαμε κατεβάσει κουζινέτα λίγο να δούμε το στρόφαλο και αυτά και ήταν κόκκινα νομίζω τα κουζινέτα, το μοτέρ είχε κάψει μια φορά 3 λίτρα λάδι, ας πούμε, σε μια μέρα, οπότε έγινε ανακατασκευή. Πάμε για όλα. Έγινε σκυλή, λοιπόν. Πέραμε μαζί μας λάδι και δεν τα χρησιμοποιούσαμε ξανά πίσω. Μπράβο, γιατί έγινε σκυλή όμως, Δημήτρη? Γιατί έγινε στρώσιμο. Έγινε καστανιά, ειδική διαδρομή, πάνω κάτω, έφυγε το αυτοκίνητο από το συνεργείο, ζεστάθηκε, πήγε καστανιά, πάνω κάτω, έκανα 200-300 χιλιόμετρα πάνω στα βουνά εδώ, χωρίς να το σκέφτομαι καθόλου.
Ήταν πολύ καλό. Και έγινε ένα πολύ ωραίο μοτέρ. Δεν έβγαλε ποτέ πάρα πολλά άλογα. Μονίμως πηγαίναμε σε δύσκολα δυναμόμετρα που δεν έβγαλε ποτέ, ας πούμε, πάνω από 180. 200 άλογα setup. Πάνε πάνω από 200 άλογα στο λέμε και είναι αυτό, μοτέρ, 200 άλογα, δεν έβγαλε παραπάνω. Αλλά ήταν εξαιρετικά αξιόπιστο, ας πούμε, είχε πάρει και τουλάχιστον 5 φορές αντί για Τετάρτη, Δευτέρα. Αυτά που πάει έτσι ξανά έρχεται. Το έχω δει το στροφόμετρο, γύρισε, πήγε μέχρι ξανά εκεί στο τέλειο που έχει από το 0, έφτασε ξανά στο 0 εδώ, μαύρεσαν όλα, ξαναγύρισε πίσω και μετά ήρθε στη συγκαλά. Ήταν εκεί που μάλλον η γκέλα με το πιστόνι, να πούμε, λέει δεν πάμε καλά εδώ. Χαζό είναι πάνω. Δεν καταλάβαινε Χριστό τέλος πάντων το μοτέρ. Μετά το πήρε ένα σφάχτη εκεί τόσο φεξέ, αλλά εντάξει. Όχι, ποτέ δεν απέκυψε αυτό. Ποτέ δεν υπέκυψε στα τραύματά του. Κάποιος του πήρε γιατί του πειράξανε μετά και υπέκυψε. Τέλος πάντων. Μετά ήταν που είχαμε το θέμα. Τρέχουμε. Έχουμε αρχίσει και καταλαβαίνουμε ότι δεν δουλεύει το πράγμα με τα λάδια. Με τα λάδια. Είχαμε ενεργοποιημένο, θυμάμαι το VTEC αυτό του Βαλβίδα. Το VTEC. Το VTEC Pressure Switch VTEC αυτά. Κάπου εδώ είναι και αυτό, έχει κάπου εδώ πίσω ένα. Αυτό είναι. Το έχουμε απενεργοποιημένο. Δεν λείπει. Λείπει. Ναι. Το βγαλές. Το πέταξε. Δεν Αλλά το καλό είναι εκεί. Τέλος πάντων. Και πάμε για κάρτερ. Πάμε, φτιάχνουμε το κάρτερ, αλλάζουμε λάδια, κάνουμε, ράνουμε. Μωρός ο κάρτερ. Να πούμε μεγαλύτερο. πάυση, γιατί γίνονται και όλα αυτά. Ναι. Γιατί στην πίστα τι συμβαίνει όταν αποκτάμε πρόσφαση και έχουμε. Τι κάνουμε, δύο πράγματα συμβαίνουν. Πρώτον, έχουμε τα πλευρικά ζύγι με τα λάδια να πηγαίνουν στο πλάι. Και δεύτερον, έχουμε και έναν οδηγό ο οποίος θέλει να οδηγάει πάρα πολύ. Θέλει να είναι 30 λεπτά μέσα. Οπότε θέλει να οδηγάει, δεν θέλει να πατήσει 3 γύρους, 2 γύρους και να σταματήσει. Δεν το δέχτηκα ποτέ και δεν θα το δεχτώ ποτέ αυτό. Θέλω να πατάω όλο το 20 λεπτό. Το αμάξι θα είναι πάντα καλό, θα φτιάχνουμε πάντα ένα αυτοκίνητο το οποίο αντέχει 20 λεπτό. Αν είναι να αντέχει 3 γύρους, θα πρέπει να κάνουμε κάτω από ένα 20 για να αντέχει 3 γύρους. Καλή δήλωση. Αλλιώς θα είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο γυρνάει ατελείωτα. Αν του μειωθεί για τέτοιο endurance. Εκεί λοιπόν έχουμε πειράξει λίγο κάρτερ, έχουμε πειράξει διάφορα, έχουμε σπάσει και δοκιμάζουμε πρώτη φορά σε slick, 15. Ναι. Και είναι. Είναι αυτό το 2000, δεν μπορώ να. Είναι με το track day που πήγαμε και είχαμε και το Evo. Ναι, είναι 2000. Τότε μαζί ήταν. Ναι, που πήγαμε που ήταν από τις Γιατί θυμάμαι πολύ και... ωραίες φωτογραφίες. Και πάντα, φωτογραφίες ναι, εδώ. Και πάντα πώς γίνεται, ο χρόνος γινόταν στο τελευταίο session λίγο πριν βγει. Ναι. Πάντα. Και δοκιμάζουμε slick. Ψάχνουμε τότε, γιατί τότε slick ψάχνουμε 15. τις πιέσεις για να τα βρούμε, ρυθμίσεις, ανάρτησεις, αντιστρεπτικές. Έμπαινε, έβγαινε τα μάξι, γινόταν ένας χαμός. Κάνουμε ένα 29 τέλος πάντων, πάμε το 1.30, σημαντικό δηλαδή για αυτούς που πηγαίνουν στην πίστα ας πούμε, και θέλουν να ξεκινήσουν να φτιάχνουν κάτι. Ένας πρώτος στόχος είναι να πας να κάνεις κάτι από ένα 30, Ναι. το οποίο ήρθε σχετικά εύκολα. Και από εκεί ξεκίνησε μια μικρή κατρακύλα από ό,τι νομίζω. Έγινε ένα μπέρδεμα εκεί. Από εκεί που βάλαμε την πρώτη φορά τα slick, ξεκίνησε μια κατρακύλα. Οπότε πήγαμε να κάνουμε το αυτοκίνητο που ήταν φυσική εξέλιξη να θέλουμε να το κάνουμε αυτό. Και μέχρι τότε ήταν τα μάξι Ακριβώς, περπατητό γιατί πήγαινε. τη στιγμή που δεν θέλαμε να έχουμε ένα βολτάδικο αυτοκίνητο, θέλαμε να φτιάξουμε ένα αγωνιστικό, ξεκίνησαν και μπαίναν ιδέες για να φτιάξουμε αγωνιστικό πλέον. Δηλαδή, τι να κάνουμε, να πετάξουμε όλα τα άχρηστα πράγματα από το αυτοκίνητο, να βάλουμε ένα roll cage και να πάμε σε μια πιο αγωνιστική μορφή. Να σου πω την αλήθεια, ο μεγαλύτερος λόγος που το κάναμε αυτό ήταν ότι άρχισα και ένιωθα ένα φόβο δηλαδή. Είναι θες ασφάλεια. Κατάλαβα ότι τα slick είναι άλλο πράγμα, δηλαδή δεν είναι semi-slick που το λάστιχο το καταλαβαίνεις ότι γλιστράει και πηγαίνει και ακόμα και να γλιστράει έχει ακόμα πρόσβηση. Το slick όταν σταματήσει να έχει πρόσβηση, σταμάτησε να έχει πρόσβηση. Γεια σας. Οπότε ξεκινήσαμε, βάλαμε το roll cage, παραγγείλαμε το roll cage, βάλαμε το roll cage, βιδωτό, αν και το μετάνιωσα βιδωτό το κάναμε, πετάξαμε ένα σωρό πράγματα μέσα από το αυτοκίνητο, αλλάξαμε λίγο τις σχέσεις στο Σασμάν, Ναι. αλλάξαμε Τρίτη και Τετάρτη θυμάμαι, βάλαμε το δισκάτο το διαφορικό
Μπράβο. Παίρνω και άλλη μια τετράδα λάστιχα, τάχα medium, πάμε πίστα, χειρότερο το αμάξι. Κάτσε, είναι με τα 15. Πάμε πίστα, χειρότερο το αμάξι. Και πάμε πίστα, είχαμε ένα με τις έτσι μεταχειρισμένα λάστιχα, γράψτε αυτό κάπου, γιατί από εκεί το ξεκινήσαμε. Μεταχειρισμένα τέλος. Από εκεί αρχίσαμε να το καταλαβαίνουμε και τελικά Δεν έχει μπηδί και πάνω δεν το παίρνεις, τέλος. Βάζουμε τα ντάμο από εκείνα τα λάστιχα και είναι λες και είναι το αμάξι πάνω σε πάγο, ας πούμε. Δηλαδή δεν έκανε τίποτα. Θυμάμαι είχα κάνει και κάτι σβούρες περιττές. Φωτιά είχα βάλει την πίστα, θυμάμαι, προσπαθώντας να κάνω το αυτοκίνητο να δουλέψει. Έβαλα φωτιά την πίστα, Από μια έξοδο σε κάτι κομμάτι. Έχει και την διάρκεια. Γυρνάει το αυτοκίνητο, πηγαίνει με το πλάι, κάνω μια να στρίψω. Ήταν στην 6, είχε νερά, κάνω να στρίψω στην 7 και έχω ήδη πατήσει τα νερά. Οπότε δεν έχουν πρόσφυση οι ρόδες. Αυτό το πράγμα γυρνάει έτσι και πηγαίνει. Το έχω δει στο Google. Πήγε 150 μέτρα στο πλάι. Οπότε ό,τι χόρτα, ό,τι είχε το μάζευε στη δισκόπλακα την μπροστά. Περνούσα από εκεί από εδώ. Και με το που φτάνοντας κιόλας, βλέπω ότι φοβάμαι να φτάσω στο Κρητή το. Στην ΚΑΠΑ 8 που έχει πέσει βόμβα. Στο περιτεράκι εκείνο του Κρητή, και εγώ είμαι έτσι και κοιτάω εδώ, λέει το περιτεράκι. Υπάρχει και σε βίντεο. Παραδόντως εκείνο το χάλασε εσύ, είναι έτσι. Και κάτω και έτσι που φτάνω στο περιτεράκι, γυρνάω το τιμόνι μία και κάνω πιστογωνία στο περίπτερο και είμαι εγώ εδώ και το περίπτερο είναι εδώ. Και πάλι καλά δεν σβήνει. Και από την αποδότη μεριά πλέον κάνει μια έτσι το αυτοκίνητο και πετάει ό,τι χώματα, ό,τι χαλίκια, ό,τι γρασίδι και ό,τι μάζεψε μέσα στη δισκόπλακα. Ήταν τέτοιο που είχαν τα πετάει και παίρνει φωτιά. Και τα πήρε τα χόρτα. Εγώ για κάποιο μαγικό τρόπο έχω μείνει στο συμπλέκτη, δεν έχει σβήσει το αυτοκίνητο. Και βάζω, χωρίς να κοιτάξω ούτε αριστερά ούτε δεξιά, βάζω πρώτη και φεύγω. Και πίσω. Γυρνάω στο box, το θυμάμαι σαν τώρα, γυρνάω στο box, παρκέρνω και με λέει ένας από πίσω, ρε μαλάκα, λέει έβαλες φωτιά. Τι σκάτα φωτιά έβαλα, βγαίνω από το αμάξι και βλέπω, εγώ είμαι στα pit και βλέπω πίσω από το τυχάκι φλόγες. Όχι, δεν βλέπω καπνό ας πούμε, βλέπω φλόγες. 50 τετραγωνικά βρασίδικάκια. Κάρβουνο. Στη συνέχεια. Τι έγινε μετά? Εκεί, τι έγινε μετά? Τίποτε, πολύ απλά τα βγάλαμε, καθαρίσαμε και. Ναι, εντάξει, αυτό το έχουμε γίνει πολύ καλή. Το λοιπόν συνεχίζει μετά, σε τι φάση είμαστε μετά. Περνάμε πολλές ζόρια, δηλαδή πολλά. Θα το περάσουμε λίγο γρήγορα αυτό γιατί ήταν λίγο δύσκολες εποχές αυτές. Ζημίες κάναμε, δοκιμάσαμε. Ναι, άμα τα πούμε όλα ένα-ένα. Σάντες, δοκιμάσαμε άλλες, πήραμε 17, πήραμε κι άλλα λάστιχα, κόντρα κι άλλα λάστιχα. Το ρεζουμέ είναι ότι για να ξανακάνω 30 πέρασαν, να ξανακάνω 29 πέρασαν 2 χρόνια. Ήταν το λάθος γιατί μπήκε το αμάξι με 17, φάρδινε. Φάρδινε, δεν είχε γκάζι, δεν ήταν καλά. Που έπρεπε να το συνεχίσουμε λίγο ακόμα με τα 15. Έπρεπε να είχαμε πάρει. Δηλαδή, αν το ξαναβλέπαμε όλο αυτό ξανά από την αρχή του σενάριου, έπρεπε να είχαμε πάρει καινούρια, 15, φαρδιά. Δηλαδή να είχαμε πάρει τα Pirelli τα 225 ή ακόμα και τα κανονικά, ρε παιδί, τα 190 τα Pirelli, απλά έπρεπε να ήταν καινούργια. Εγώ νομίζω ότι ο χρόνος αυτός που θα είχαμε κάνει τότε με τα 15 θα ήταν εξαιρετικά καλός. Δηλαδή, δεν θέλω να πω πόσο θα ήταν, αλλά θα ήταν σίγουρα στο 28, ας πούμε, με 100. Με λίγα άλογα. Με λίγα άλογα, δηλαδή το αμάξι δεν θα έβγαζε ούτε 190 στην ουσία, ούτε 190. Είχε τα λίγα άλογα και το είχε τερμακιάσει, δεν το φοβόσουν το αμάξι. Τέλος πάντων, και μέσα στα όλα και αυτά, χωρίς να έχουμε ιδιαίτερο ας πούμε κίνητρο να κάνουμε πολλές αλλαγές, αποφασίσαμε να το κάνουμε κάπα. Κάπα όλα. Όχι, δεν αποφασίσαμε να το κάνουμε κάπα. Αποφασίσαμε να φτιάξουμε το Β. Και αποδείξαμε ότι δεν γίνεται να φτιάξουμε το Β. Το Β πηγαίναμε για κομπρέσορ, τούρμπο εκεί. Ναι, και μετά τελικά βάλαμε κεντροφόρια. Πήγαμε να γράψουμε πρόγραμμα, βγάλαμε -1 άλογα. Εκείνο το κουτσό που είχε κάτσει. Ναι, εκείνο είχε κάπου χάθηκε αυτό το άλογο. Έγιναν πολλά σενάρια. Τέλος πάντων, δύσκολη εποχή, καταφέραμε και κρατήσαμε μείναμε ας πούμε στο στόχο μας ότι θα φτιάξουμε ένα αμάξι αγωνιστικό. Τέλος πάντων, το κάναμε μετά κάπα.
Το θέμα ήταν το μοτόρ δεν είχε πάθει τίποτε. Έτρωγε ξύλο, τραβούσε στο δείκτη τα λάκια, ήταν τόσα χρόνια που είμαστε, ήταν το μοναδικό που τραβούσε στο δείκτη και το λάδι το έβλεπες εκεί και λες δεν γίνεται αργά μου το. Τίμιο 18. Οπότε μετά πήραμε κάπα. Τι κάπα να πάρουμε, Δημήτρη? Τι κάπα. Για πες, Δημήτρη. Μαλάκα, είχαμε πει θα πάρουμε ένα ψαχμένο, ένα καλό, καθαρό. Να κάνουμε τη δουλειά μας ωραία. Έψιλον πει τι ήταν τότε. Όχι, ήταν παλιά, λέω. Ναι, Ήταν ναι, παλιά, πάμε σε λέω. πιο νέα χρονολογία. Ναι. Ας το έψιλον πει λίγο πιο φρέσκο, και θα πάρουμε F2. Τι είναι το F2, ρε, εσύ σαν να είναι ένα ε3, δεν είναι κάπα το ένα, κάπα και το άλλο. Τι είναι, η γενιά άλλαξε και πιο φρέσκο. Σιγά, θα βγάλουμε την τίζα, θα βγάλουμε την ηλεκτρόκαζο, θα βάλουμε την τίζα και τέριαξε όλο. Έτσι. Και λίγο το πύργο απάνω και πήγε. Ναι. Και αν προτρέξουμε, Φέρνουμε μετατροπή. F2 γιατί θα ήταν πιο φρέσκο το μοντέλο. Ναι, 2.7 Και μοντέλο. είχε και 5.1 κορονοπίνιο. Έτσι ακριβώς, είπαμε και το Σασμάν πλεονεκτή, εντάξει, πιο φρέσκο μοτεράκι. Ωραίο, καλό. Εντάξει, και το F2 ωραίο και το κεντράκι καλύτερο. Α, ναι, ήταν και το κεντράκι καλύτερο. Ναι, Και ναι, τα ναι. αρνητικά είχαμε πει τότε ότι ήταν. Είπαμε ότι πρέπει να αλλάξουμε την καλωδίωση, να το κάνουμε ντίζα, να Ναι. βγάλουμε το ηλεκτρόγκαζο Και να κάτι ακόμα. Α, και να αλλάξουμε και την τέτοια, και την πύργο. αντλία λαδιού. και την αντλία λαδιού από κάτω. Και ξεκίνησα εγώ και έπαιξα μπάλα στα φόρουμ μετά. Και τότε κατάλαβα- αρχίζει Έχω πάρει βραβείο, έχω διαβάσει όλα τα φόρουμ. να πούμε Κάπου ότι είδος αλφα.org. εξεφτύλισε όλα τα φόρουμ. Κατέβασα μία φορά, έπεσε ο Γι' αυτό σερβερ. και σε φωνάζουμε φορουμάκια. Έπεσε ο σερβερ από το k20.org. Από παντού έπεσε. Έπεσε μία φορά. Εγώ θυμάμαι ήταν- κόπηκε και το ρεύμα στην Αμερική. Σε τέτοια φάση. Σταμάτησαν όλα. Είχε ανεβάσει θερμοκρασία η οπτική είναι, να πούμε την αλήθεια. Αυτό με το είχαν πάρει τηλέφωνο και μου είπαν σταμάτα, ας πούμε, δεν είναι καλά ο σερβερ και έχει ανεβάσει και η οπτική είναι που ενώνει την Ευρώπη με την Αμερική. Αυτή είναι που έρχεται από το. Υπάρχει τέτοια οπτική είναι. Εδώ πάνω παραγγέσουμε όλα. Σίγουρα. Καταλήγει εδώ. Παρ' όλα αυτά, αν και φόρουμ και όλα και τα ξέρουμε και τα διαβάζουμε και τα ακούμε, δεν ήμασταν απόλυτα προετοιμασμένοι για αυτό που θα βλέπαμε. Που θα Ωραία. αντιμετωπίζαμε. Λίγο. Δηλαδή αυτά που θα αντιμετωπίζαμε τα προβλήματα δεν τα ξέρουμε. Εκεί ήταν απολύτως. στο λεγόμενο δώσε πόνο. Γι' αυτό και λέμε πάντα μαθαίνεις. έτσι. Ναι, ναι. Πόσα πράγματα ήταν διαφορετικά. Τα ενιαξόνια ήταν διαφορετικά. Το ηλεκτρόκαζο, η πεταλούδα ήταν διαφορετικά, αλλά το κάναμε. εντάξει. Έχει και πολλά άλλη. Τα νερά ήταν σε άλλο μέρος. Το μπλοκ έχει σε άλλο μέρος βίδες. Α, η πεταλούδα θέλαμε να δουλέψουμε με τη Β. Ναι, Ακόμη πιο Το δύσκολο. κάναμε λίγο Ναι, πολύ. ακόμη πιο δύσκολο. Εντάξει, εκείνο μαζευόταν με εύκολο τρόπο. τέλος εμάς πάντων θέλαμε το να κάνουμε λύσαμε πολύ αυτό. πιο εύκολο. Γενικότερα το αμάξι είχαμε βάλει το μοτέρ πάνω και μας πήρε 2 μήνες για να. Ναι, και το πιο βασικό, έτσι, το πιο βασικό. Shifter. Ναι, το shifter Εκεί βάλαμε. παίξαμε μπάλα. Βάλαμε shifter από Accord και μετά φέραμε το shifter από το Accord και δεν ταιριάζαν οι τύρες, ήταν κοντές, δεν μπορούσαμε να βάλουμε το shifter μέσα στα μάξι. Πάρε και καινούργιες τύρες. Γενικότερα, η γνώμη μου είναι ότι αυτός που πρέπει να κάνει κάπα swap σε αυτοκίνητο, να το κάνει σε EG και να πάρει από DC5. DC5 Και δεν το πειράζει καθόλου. DC5 ε3. Αν και DC5 DC5 να το κάνει, και να μην το. δυνατό σκυλί. Στην πρώτη φάση, στην αρχική φάση, να μην βάλει καν τίποτα. Να βάλει με το μοτέρ τον εργοστασιακό, με το Τίποτα. εγκέφαλο τον εργοστασιακό, όλα όσο πιο εργοστασιακό γίνεται. Ή αν καταλήξει να το κάνουμε με F2 που πολλοί θα το επιλέξουν πλέον γιατί Ναι. εξαφανίζονται και τα ε, να είναι προετοιμασμένος για αυτά που θα αντιμετωπίσει. Αυτό γίνεται, δεν είναι κάτι, απλά η τσέπη λίγο θα έχει κάτι προβλήματα. Όλα γίνονται. Να πω την αλήθεια και ο επιλογέας είναι ωραίος, δηλαδή εμένα μου αρέσει, ας πούμε, βάλε μια αλλαγή τώρα εδώ. Τρακ, μια αλλαγή. Είναι πολύ ωραίος. Μέχρι εκεί καλά. Ναι, γιατί ο επιλογέας εκείνος είναι από το αμερικάνικο το ένα της γενιάς και εμάς είναι ναι της γενιάς, αλλά δεν είναι το αμερικάνικο, είναι το εθνή. Και Το όχι. εθνή Αμερικάνοι δεν έχουν. Ναι. Μπελάς. Η κάσα του Σασμάν έχει σε άλλους σημειοβίδες. Ας μην το πολύ λέμε. Τέλος πάντων, το βάλαμε πάνω, πήγαμε στην πίστα. Μία είναι η πίστα. Πήγαμε στις Σέρρες, ναι, δεν έχουμε άλλη πίστα. Είχαμε πάει και λίγο στην Τζουκούμπα, αλλά χάθηκε η κάμερα. Δεν έγραψε. Δεν έγραψε η κάμερα και δεν μπορούμε να σας το δείξουμε. Στο σύμπλε έκανα τα δοκιμαστικά. Ναι. Πρώτο στάδιο κάπα. Πάμε, πρώτο στάδιο κάπα, γράφουμε πρόγραμμα, βγάζουμε 205 άλογα ρόδα Βορείου Ελλάδος.
Έτσι, μπράβο. Σημαντικό. Βορείου Ελλάδος, στη Βόρεια Ελλάδα ήταν το δυναμόμετρο, είναι Mustang. τελείως διαφορετικό. Ναι, έχει άλλο αέρα, άλλη. Τέλος πάντων. Πιάσουμε τώρα να πούμε για τα δυναμόμετρα. Ναι, βγάζουμε 205 άλογα. Το αμάξι βγάζει 203 χιλιόμετρα στην πίστα. Στα φρένα. Αυτό φρένα, εκεί, τα άλογα εκεί είναι. Εκεί φαίνεται η διαφορά. Έβγαζε 205, έβγαζε. Με το Β18 έβγαζε 190 χιλιόμετρα ανά ώρα. Με το K20 έβγαλε 203, ίδιο αυτοκίνητο. Τα κιλά στο Β και το K ενδεχομένως να είναι 5 κιλά maximum πιο ελαφρύ, αλλά έχει πολύ καλύτερη κατανομή βάρους. Ο οδηγός είναι από τα αριστερά και το μπλοκ είναι από τα δεξιά, οπότε στο corner way έρχεται η μούρη από το αυτοκίνητο, είναι πιο ισορροπημένη. Πάλι πίσω έχει διαφορά, δηλαδή πάλι πρέπει να αλλάξει το διαγώνιο, αλλά η μούρη είναι πιο ισορροπημένη στα κιλά της, ας πούμε. Με μικρότερο πείραγμα πίσω έρχεται στο 50-50 στη διαγώνιο πολύ πιο εύκολα. Και εκεί έχουμε πάρει πάλι μεταχειρισμένα λάστιχα. Πρώτη φορά να το δοκιμάσουμε το ΚΑΠ, έχουμε πάρει μεταχειρισμένα λάστιχα. γιατί γουστάρουμε. Ξεκινάμε όμως με τα πιο παλιά, με αυτά που είχαμε πάρει και που ταλαιπωριόμασταν τα προηγούμενα 2 χρόνια. Και έχω κατουρηθεί πάνω. Δεν φρενά, το αμάξι έχει πιο πολύ γκάζι και το δοκιμάζω πρώτη φορά με λάστιχα που δεν έχουν πρόσφυση. Οπότε έχω πάθει την πλάκα μου, ας πούμε. Πατάω γκάζι, εγώ μαζεύει χιλιόμετρα, πατάω φρένο, δεν φρενάρει. Μα λέω πάει, το χάσαμε. Τέλος πάντων, πολύ γρήγορα προς το τέλος της πρώτης ημέρας του track day, βάζουμε τα άλλα τα λάστιχα που είχαμε πάρει τα λίγο καλύτερα. Τα χάρτη. Όχι, ήταν από ανάβαση τα είχαμε πάρει. Τρέχανε ανάβαση αυτά τα λάστιχα. Ναι. Και τα είχαμε πάρει και να τα δοκιμάσουμε. Το παίρνω τσακ παμ 28. Όπα λέω, κάτι έγινε. 28. Μετά το δίνουμε σε ένα φίλο μας, ο οποίος είναι έτσι λίγο δυνατός. Για πολύ και μεγάλο διάστημα είχε και το ρεκόρ στα μπροστοκίνητα ο Στελάρας. Το δίνουμε το αυτοκίνητο, το έχει βιάσει. Μπορούμε να πούμε άσχημο πράγματα. Ήτανε που λέτε, εγώ είχα. Έχουμε ξεχάσει που το έχει διακοπτά και το αστείο είναι ότι έχει βγει έξω και μας λέει ρε εσύ Βασίλη, δεν ήταν καλό ρε, αυτό το υδραυλικό που βάλατε δεν δουλεύει καλά ρε, πολύ σφιχτό ήταν το τιμόνι. Εν τω μεταξύ το τιμόνι είναι το πιο μαλακό που υπάρχει. Και εγώ δεν το πίστευα, έλεγα δεν γίνεται, το τιμόνι θα δουλεύει καλά ρε παιδί μου. Τελικά δεν είχε πατήσει το κουμπί για να ανάψει. Τέλος πάντων κάνει 26,5 ως τέλος, εγώ έχω λίγο βράσει. Γίναν και διάφορα μετά εκεί, τα λέμε όλα. Γίναν και διάφορα έτσι μετά. Με τα μπαντιλίκια και αυτά. Έχει χτυπηθεί ένα μαρκούτσι από το ψυγείο λαδιού. Έχει γίνει διάφορα. Και έχουμε ένα λεγόμενο danger to the manifold. Έγινε danger to the manifold στο τελευταίο session της επόμενης μέρας. Και άνοιξε μια τέτοια τρύπα στο μπλοκ. Δεν έκανε τσακ. Και δεν έκανε τσακ μετά. Οπότε μάλλον είχε σπάσει το μοτέρ. Πρώτο track day έσπασε το μοτέρ. Την επόμενη μέρα γιορτή ήτανε. 28 ήταν. Με το Φώτη έχουμε κάτσει, πίναμε καφέ, στεναχωρημένοι, λίγο κλαίγαμε, δεν μιλιόμασταν κτλ. Και θυμηθήκαμε ότι είχαμε ένα γνωστό μας, ο οποίος είχε ένα μοτέρ τέλος πάντων καλό, τον πήραμε τηλέφωνο, πήραμε ένα μοτέρ καλό,
Ετοιμάσαμε και το αμάξι εδώ παλαιό γρήγορα, ετοιμάσαμε ξανά το αμάξι με το καινούργιο το μοτέρ, ξανά πρόγραμμα, αλλάξαμε κάποια πράγματα που είχαμε βρει, όπως φτιάξαμε εδώ πέρα αυτό εδώ το διάολο Για τα νερά. για τον αέρα βασικά, να στέλνει τον αέρα στο Για ψυγείο κατευθείαν, να μην τον αφήνει να πηγαίνει πέρα εδώ. Βγάλαμε και κάτι πράγματα που είχαμε δοκιμάσει αυτά. Τέλος πάντων, εκεί που το αυτοκίνητο πήγαινε μέχρι. Και βάζουμε και φρένα. Α, ναι. Άστο, Βάζουμε σε και πολύ το φρένα. Ήτανε, όπως είπαμε και πριν, το αυτοκίνητο θέλαμε να βγάζει πολλούς γύρους. Δεν θέλαμε να σταματάμε και να μην πάει παραπέρα, ας πούμε. Και να χρειάζεται να κόβουμε το 20 λεπτό στη μέση. Το αυτοκίνητο την πρώτη φορά που το πήγαμε στην πίστα με το παλιό, το μοτέρ, το πρώτο, το κάπα, ανέβαζε θερμοκρασία. Δηλαδή μετά τον 4ο, 5ο γύρο ανέβαζε θερμοκρασία στα νερά. Κάναμε κάποιες αλλαγές στο ψυγείο. Αλλάξαμε και τα φρένα τα μπροστά γιατί είχαμε καταλάβει ότι τα φρένα δεν ήταν αρκετά. Ας πούμε, μέχρι εκείνη τη στιγμή που ήμασταν με τα φρένα από το CR-V, το αυτοκίνητο έκανε με εργοστασιακά φρένα και φερόντο 3.000 στακάκια έκανε 26,5. Δεν φρενάριζε ποτέ όμως. Οπότε βάλαμε τετραπίστωνα. Τι άλλο κάναμε. Στρώσαμε το μοτέρ, γράψαμε ξανά πρόγραμμα, το μοτέρ καινούριο στρώθηκε στην Καστανιά, πάνω κάτω στο ίδιο μέρος, αφού και η ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει. Και πού είμαστε, είμαστε ξανά track day. Αφού ψηλό είχαμε στρώσει το αμάξι, είχαμε προβλήματα με θερμοκρασία, αποφασίσαμε, είχαμε και COVID τότε, είχαμε και διάφορους περιορισμούς, αποφασίσαμε να πάμε να κάνουμε καλοκαιρινές δοκιμές και καλοκαιρινές διακοπές στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών με τον φίλο μας στο Λάμπρο. Θερμοκρασία ήταν. Εξωτερική διάολος 4. Ναι, ήταν γύρω στους 40 βαθμούς είχε. Ο Τζίτζικας με το σόβρακο κάτω είχε τάβλα. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο το έχει ζήσει πολλές φορές. Ναι, κάθε φορά. Ναι, με τις υψηλές θερμοκρασίες έχουμε αγάπη. Και το β' έτσι το είχαμε κάνει. Όταν φτιάχνουμε ένα ποτέ, το πάμε το καλοκαίρι στην πίστα για δοκιμή. Λέει σε πολύ ψηλές θερμοκρασίες μην πάτε. Στην πίστα τζάμπο ζορίζετε. Όχι. Εκεί εμείς βίτσιο πάμε. Και έχουμε. Εκεί ουσιαστικά είδαμε ότι ό,τι πειράξαμε στο ψυγείο δούλεψε εξαιρετικά. Το αμάξι πήγαινε μέχρι 90 βαθμούς θερμοκρασία τα νερά. Πίεση λαδιού ήταν κανονικά. Πίεση λαδιού ήταν κανονικά. Κάνουν μία μικρή πτώση προς το τελευταίο session, αλλά εντάξει δεν ήταν κάτι σημαντικό. Δηλαδή έπεφτε και μισό μπάρ, ας πούμε. Σαν γενικό trend, ας πούμε, στο διάγραμμα. Τα νερά δούλεψαν καλά, το αυτοκίνητο δούλεψε καλά, χρόνους δεν μπορούσαμε να κάνουμε. Φυσικά πάλι κάναμε 28. Και εκεί εγώ έχω πει πρέπει να πάρουμε λάστιχα. Ας πούμε, όλοι μας βασικά, σαν ομάδα, έχουμε καταλήξει ότι από εδώ και πέρα θα παίρνουμε λάστιχα. Έτσι μας συμβούλεψαν και οι γνωστοί μας που έχουν εμπειρία, ας πούμε, στο αντικείμενο. Παίρνουμε καινούργια λάστιχα. Πρώτη φορά παίρνουμε καινούργια λάστιχα. Μπαίνουμε πρώτο track day, κάνουμε μερικά session με τα μεταχειρισμένα. 28,5. Καινούρια, πρώτος γύρος 27, δεύτερος γύρος 26, τρίτος γύρος 26. Πρέπει να έκανα και ακόμα ένα 26, ένα cool down 25. Δηλαδή εκεί που γύρναγε το αμάξι 28 στα χέρια μου, γύρισε 25 χωρίς να υπάρχει τίποτα στο ενδιάμεσο. Και χωρίς να έχουν γίνει αλλαγές, όπως ήταν το. Ναι, χωρίς να έχει πειραχτεί τίποτα. Την ίδια μέρα, μεταχειρισμένο λάστιχο με καινούριο ήταν σχεδόν 3 δευτερόλεπτα. Αν όχι 3 δευτερόλεπτα ακριβώς, ας πούμε. Και κλείνει εκεί. Και κλείνει εκεί. Σαν επόμενο τώρα, τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Μόνο καινούργια λάστιχα slick. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Πλέον και μάλιστα κάναμε το εξής τρομερό. Τα μεταχειρισμένα τα λάστιχα που τα φορέσαμε ένα session, τα πουλήσαμε για να ξαναπάρουμε καινούργια. Ναι. Οπότε μόνο καινούργια slick. Δηλαδή νομίζω ότι χάσαμε πάρα πολύ χρόνο και ταλαιπωρηθήκαμε και σχεδόν χάσαμε και το κίνητρο να ασχοληθούμε με αυτό το πράγμα. Μόνο και μόνο επειδή χρησιμοποιούσαμε κατάλληλα λάστιχα. Δηλαδή, αν κάτι πρέπει να συμβουλέψουμε αυτούς που βλέπουν το βίντεο, ας πούμε, είναι αυτό, το κύριο είναι αυτό, ότι από ένα σημείο και μετά η βελτίωση περιορίζεται στο να
πηγαίνεις επιλεγμένα στα αναλώσιμά σου, στα φρέσκα τα λάστιχα και από εκεί θα προκύψουν Δηλαδή, όλα. καλύτερα να παίρνεις semi-slick μεταχειρισμένο, ούτε καν semi-slick καινούργια, καλύτερα semi-slick καινούργια παρά πειράματα με τα μεταχειρισμένα τα slick. Γιατί είναι πολύ κακό το feedback που παίρνεις. Πολύ κακό το feedback που παίρνεις. Δηλαδή δεν μπορείς να εξηγηθείς ούτε σαν οδηγός, ούτε να καταλάβεις τι κάνει το αυτοκίνητο. Τρακάραμε το αυτοκίνητο εδώ, όλο αυτό εδώ. Από εδώ και μπροστά το αλλάξαμε μια φορά γιατί κάναμε πειράματα, ας πούμε, Γιατί ίσως ήταν Δεκέμβριος, Ναι, είχε έξω 6 βαθμούς Ναι. από 10, τα λάστιχα ήταν hard, ναι, μεταχειρισμένα. ναι. Και ο Βασίλης κλασικά ήθελε κατευθείαν να μπει και να. Δεν έγινε έτσι. Έλα τώρα, Δεν ναι. έγινε έτσι. Έκανες 2 γύρους, εντάξει. τα είχα να προλάβει να σταθεί. Ούτε τα λάγκια δεν προλάβει να σταθούν. Εντάξει, και τέλος πάντων το αυτοκίνητο χτύπησε στον τοίχο ανάμεσα στην 3 και στην 4. Παρεμπιπτόντως το έχω. Και εκείνο το βιντεάκι θα παίξει γιατί, περίμενε. Εκείνο το τρακάρισμα, να σου πω κάτι, εκείνο το τρακάρισμα το τελευταία έχω καταλάβει τι έπρεπε να είχα κάνει. Ναι, αλλά Με το που γύρναγε έπρεπε να πάταγα με όλη μου τη δύναμη το φρένο, να μπλοκάριζαν οι ρόδες και επειδή το αυτοκίνητο είχε να πάει προς τα έξω, θα έφευγε προς την άλλη μεριά. Δηλαδή με το που θα μπλοκάριζα, Από την άλλη μεριά τι είχε. τίποτα, χόρτα είχε, σταματούσε. καλά. Γιατί εκεί με 120 πηγαίνεις. Μέχρι να βγει από τον δρόμο θα είχε πηγαίνει με 60-70. Δηλαδή με Το 60-70 θέμα είναι σταματάει. άλλο. Χτύπησες. Το πρώτο πράγμα που κάνει ένας νορμάλ άνθρωπος, ξελύνεται, βγαίνει έξω και κοιτάει αν υπάρχει Πάει, κατάκα στα μάξι. γυρνάει το κλειδί και φεύγει. Κοιτάει αν υπάρχει κατάκα στα μάξι. Δεν Ναι, αλλά δεν κάθεται κάνει μέσα. μέσα. Δεν κάθεται μέσα και παλεύει να μην γκαγκά. Θα φύγει, θα φύγει. Τέλος πάντων. Γίνανε αυτά. Πάνε Και εκείνο το βιντεάκι θα παίξει. Ναι. Λοιπόν. Και φτάνουμε στο σημείο που είμαστε τώρα. Ναι, αυτή τη ναι, ναι. στιγμή. Και κάτι τελευταία έχω αφήσει το αμάξι στο Δημήτρη και όλο μας το ρεύει. Τώρα τι φτιάχνουμε. Αποφασίσαμε ότι το αμάξι θέλει. Γιατί είναι έτσι ξεμοποιασμένο. Θέλει το αμάξι? δίαιτα. Τι λείπει. Λείπει καπό, λείπουν πόρτες, Εντάξει, πόρτες, λείπει πόρτπαγκάζ, λείπει πίσω αεροτομή. Να και ερωτμή. Όλα εδώ. Ναι. Λείπουν πράγματα. Και Α, αυτή είναι όμως αυτό τα εδώ τι πράγματα. είναι εδώ. Άρα έχουμε γι' αυτό. Αυτό είναι που Ω. μεγάλωσε, ρε. Ναι, μεγάλωσε. Ήταν εκείνο εκεί και μεγάλωσε. Φαίνεται άρα γι' αυτό. Φαίνεται. Φαίνεται. Εντάξει. Αυτό είναι skateboard, είναι για το snowboard. Είναι η αεροτομή που έχει απλά μεγάλωσε πολύ και άλλαξε και το υλικό τη και έγινε Είναι αυτά αυτά εδώ και που- έγιναν και πολλά. Ναι, Λέγαμε και- ότι θα πάει τσοκούμπα. Ωραία. Οι αλλαγές, άρα τώρα τι αλλαγές έχουμε. Ε, Καπό. Με λίγες τροποποιήσεις σχεδόν, δεν ναι. μας βγήκε αυτό που θέλουμε. Ναι. Το μεταποιούμε να Ένα θα δουλέψει. λίγο άλλο καπό. Ωραία. Πολυεστερικό καπό. Ναι. Πολυεστερικές πόρτες. Πολυεστερικό πόρτμπαγκάζ. Λεξάν. Λεξάν παντού. Βγαίνουν τα τζάμια. Ναι. Πλάγια πίσω όλα. Λίγο πέταμα κάποια καλώδια. Έτσι έχει πει ο Φώτης, το λέει τώρα και θα μείνει γραμμένο. Για να δούμε τι θα γίνει. Μια φτερούγα εδώ πέρα κάνει Αυτή για να πούμε, η φτερούγα αυτή τη στιγμή σε δύο αυτοκίνητα, μπροστοκίνητα, έχει γυρίσει 1,22. Ναι. Οπότε είναι δοκιμασμένη. Δηλαδή, αν δεν δουλέψει αυτή η φτερούγα, κατά πάσα πιθανότητα φταίμε εμείς και όχι η φτερούγα. Έτσι είναι. Και τη φτερούγα θα την πιάσουμε στο σασί. Πολλοί μου είπατε γιατί το κάνεις αυτό. Δεν θέλω να σας απαντήσω. Θα την πιάσουμε στο σασί γιατί έτσι γουστάρω. Στο σασί λοιπόν. Στο σασί. Και είμαστε σε φάση που περιμένουμε τώρα να παραλάβουμε από το βαφέα τα κομμάτια, Ναι. να τα μοντάρουμε πάνω, να τα σινιάρουμε όλα, να δούμε μια εκτίμηση έτσι πόσο πέφτουμε σε κιλά. Τα έχουμε ήδη μετρημένα νομίζω, βγάζοντας και βάζοντας 50 κιλά. Σίγουρα είμαστε 50 κιλά κάτω. 50 κιλά κάτω. Τώρα αν αρχίσουμε και ψάχνουμε, πετάμε και καλώδια και ιστορίες και αυτά, δεν νομίζω να κερδίσουμε πολύ παραπάνω, αλλά σίγουρα, δηλαδή αυτή τη στιγμή το αμάξι είναι στα 1000 κιλά, 1595 εκεί πέρα ανάλογα με τη βενζίνα, θα είναι το ίδιο 50 κιλά κάτω, δηλαδή θα είναι 1945 μέχρι 1955 ανάλογα με τη μέρα. Άρα θα βγει ελαφρωμένο, με το ίδιο setup, δεν αλλάζουμε τίποτε. Θα αλλάξουμε Ένα προγραμματάκι λίγο. Θα αλλάξουμε λίγο το πρόγραμμα, Λίγο πρόγραμμα. θα βάλουμε την αεροτομή Έτσι. και έχουμε και ένα σετ ελαττήρια λίγο πιο σκληρά για πίσω, τα οποία ή θα τα βάλουμε ή θα τα πάρουμε για δοκιμή στην πίστα. Να τα δούμε, γιατί θα μπει η φτερούγα. Ναι. Και καινούργια slick. Καινούργια σλίξ. Ξανά. Δεν έχει μεταχειρισμένο άλλο. Δεν θα έχουμε ούτε καν εκείνα τα καινούργια. Έχω ακόμη καινούργια. Ναι, Πιο φρέσκα. Δύο λάστιχα, δύο τετράδες.
και δεν τάζουμε τίποτα από χρόνους. Θεωρούμε ότι μπορούμε να βελτιώσουμε όμως. Πού μείναμε? Είχαμε μείνει στους στόχους. Στόχους. Να το πάρουμε και ήταν στη φάση που λέγαμε πώς πρέπει να το πιάσουμε, ας πούμε, τον στόχο για τη νέα χρονιά. Θα πω ότι θα το πάρω, θα κάνω πολλά βήματα πίσω και θα πω ότι αυτό εδώ είναι ένα χόμπι, το οποίο όλοι μας το κάνουμε για να ξαναγεμίζουμε τις μπαταρίες μας. Δεν το κάνουμε ούτε γιατί είναι δουλειά μας, ούτε γιατί είναι οτιδήποτε. Έχω ακούσει από ανθρώπους που είναι τελείως άσχετοι, ας πούμε, που λένε ασχολείσαι με τους αγώνες. Πληρώνεσαι με αυτό? Όχι, δεν πληρώνεσαι, ρε φίλε. Αυτό το κάνεις για να τροφοδοτήσεις την ψυχή σου και τον εαυτό σου, ας πούμε, με παραπάνω ενέργεια για να γεμίσει η καθημερινότητά σου, ας πούμε, και να έχεις λόγους να εξελίσσεσαι και να γίνεσαι καλύτερος. Και όλοι έχουν από ένα χόμπι. Ακριβώς. Ένα χόμπι. Ακριβώς, δηλαδή είναι ένα χόμπι το οποίο σε γεμίζει, ας πούμε, recreational το λένε, ας πούμε, οι Άγγλοι, για να σε ξαναγεμίσει μέσα σου. Οπότε ο πρώτος μας στόχος είναι να περνάμε όμορφα, να είμαστε χαρούμενοι, να γελάμε, να γνωρίζουμε καινούριους ανθρώπους και μετά έρχονται τα υπόλοιπα. Στην προκειμένη περίπτωση ο στόχος είναι διπλός εδώ, ας πούμε. Έχει να κάνει με το αυτοκίνητο και τη βελτίωση του αυτοκινήτου. Αυτό που περιμένεις από το αμάξι. Αλλά έχει να κάνει και με το τι περιμένεις από σένα τον ίδιο, ας πούμε. Και πώς θα οδηγήσω το αυτοκίνητο, πόσο συγκεντρωμένος θα μπορέσω να είμαι, πώς αυτά που προετοίμαζα στο κεφάλι μου ότι θα πάω να δοκιμάσω, τα πετυχαίνω και τα δοκιμάζω όντως, πόσο γρήγορα θα τα απεξέλθω κάποια προβλήματα που μπορεί να συμβούν. Και όλα αυτά συνδυάζονται και κάποιες φορές βγαίνουν και κάποιες φορές δεν βγαίνουν. Και όπως είπαμε, ο χρόνος είναι κάτι που θα προκύψει. Ο χρόνος είναι κάτι που θα προκύψει. Σίγουρα κυνηγάμε να βελτιώσουμε και να έχουμε έναν καλύτερο χρόνο από το 1.25, ας πούμε. Δεν θα παραξενευτώ όμως αν γυρίσουμε και έχουμε φέρει 1.27 πίσω, ας πούμε. Μετά από όλα όσα έχω δει. Δεν θα παραξενευτώ καθόλου, δηλαδή ότι θα πάμε προετοιμασμένοι και για το καλύτερο και για το χειρότερο. Το θέμα είναι να μην θα γίνει τώρα με τον COVID. Έτσι. Ναι, με τον COVID τώρα τι έχουμε, ποιος είναι ο προγραμματισμός μας τώρα με COVID και χωρίς COVID. Έχουμε ένα track day που έρχεται και πολλά track day συνήθως γίνονται μέσα Φεβρουαρίου και μέσα Μαρτίου, εκεί ανάμεσα στο Φεβρουάριο-Μάρτιο. Οπότε θα κοιτάξουμε να πάμε σε τουλάχιστον 1 με 2 track day αυτή την περίοδο. Και κάπου εκεί πέρα έχουν πάρει τα αυτιά μου κάτι φήμες ότι θα γίνει και ένας αγώνας αντοχής, 4ωρος. Endurance, ναι. Παρ' όλα αυτά, πρώτο track day υποτίθεται ότι θα γίνει με τους αγαπημένους. Θα πάρουμε του Βαλεντίνου, 14 Φεβρουαρίου. Track speed, ναι, ο Λάμπρος, track speed. Οπότε θα κάνει μια διοργάνωση όπως αυτές που μας έχει συνηθίσει ο Λάμπρος, με λίγα αυτοκίνητα. Και καλά. Με λίγα και καλά αυτοκίνητα. Εγώ θα έλεγα πως δεν πρέπει να σε απασχολεί. Δηλαδή, και δεις και λίγο κάτι παραπάνω, ας πούμε, για να πας σε μια διοργάνωση που θα έχει 35 αυτοκίνητα και σε μια διοργάνωση που θα έχει 90 αυτοκίνητα, ας πούμε. Το Open Pit Lane είναι πολύ σημαντικό για αυτό που πάμε να κάνουμε. Δηλαδή, αν μπορέσεις να πας κάπου και να ξέρεις ότι ανά πάσα στιγμή το αυτοκίνητο, φτιάχνω το αυτοκίνητο και μπαίνω και ορμάω, είναι τελείως διαφορετικό από το να περιμένω 40, να περιμένω 50 λεπτά. Μπορεί να θες να μπεις για 10 λεπτά, μπορεί να θες να μπεις για να αλλάξεις τα λάστιχα, μπορεί να θες να μπεις για το οτιδήποτε. Και ακόμα είσαι ζεστός να ξαναοδηγήσεις. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και ελπίζουμε Λάμπρο να το κρατήσεις, γιατί ξέρουμε ότι βλέπεις το βίντεο. Οπότε είναι αυτό και μετά θα γίνει μια επανάληψη του 4ωρου που έγινε πέρσι τέτοια εποχή πάλι, ας πούμε. Θυμάμαι, ήταν πριν να αλλάξω δουλειά, ήταν 1η Μαρτίου ήταν ο αγώνας, πέρσι, Κυριακή. Οπότε θα γίνει μια επανάληψη αυτού του αγώνα, μορφή αντοχής. Δεν θα πάμε με αυτό το αυτοκίνητο, σας το δηλώνω, το λυπάμαι να το πάμε να το τρέξουμε 4 ώρες, αλλά υπάρχει ένας μαχητής ο οποίος είναι ενδεχομένως να πάμε με εκείνο το μαχητή. Καλά, ας μην προτρέχουμε γιατί έχουμε μπροστά μας και lockdown και 1.002 μίλια να αντιμετωπίσουμε, οπότε ούτε ξέρουμε τι θα γίνει. Σήμερα συγκεκριμένα πρέπει να είμαστε μια ώρα νωρίτερα σπίτι, λέει. Μπράβο. Ναι, δυστυχώς θα τα ζήσουμε όλα αυτά. Θα τα ζήσουμε, είμαστε... Ας ελπίσουμε ότι είμαστε στο τελείωμα, ας πούμε, αυτής της ιστορίας με τον κορονοϊό. Μακάρι, το 2021 και να αλλάξει.
Να κλείσουμε το βίντεο δείχνοντας λίγο έτσι ένα walk around Ναι, στο αμάξι. αυτή τη το πώς στιγμή είναι και διάφορα ξεφύγοντας πράγματα μας. μέσα στο αμάξι. Ενδεχομένως να χρειαστεί να κάνουμε ένα stop. Ξεκίνα εσύ, εμείς θα βγάλουμε το από μέσα. Όπως είπαμε και πριν, Καινούριο μοτεράκι. καινούριο μοτεράκι, το F2. μοτέρ δεν το είπαμε πριν, αλλά το μοτέρ δεν είναι από F2. Το μοτέρ είναι ένα μοτέρ το οποίο μπήκε πρώτη φορά καινούριο από κούτα σε αυτό το αυτοκίνητο. Άρα είναι ένα K20Z4 το οποίο μπήκε από καινούριο σε αυτό το αυτοκίνητο. Κούτας. Όλο καινούριο. Unboxing. Το διαφορικό είναι, όλο το σασμάν είναι F2 με διαφορικό M-Factory. Όλα τα υπόλοιπα πάνω κάτω είναι εργοστασιακά και ό,τι χρειάζεται φυσικά για να κάνεις μια μετατροπή. Η γέφυρα είναι από EG. know you gotta catch your fade. I'm a alley-oop, boy, you out of reach. Εδώ έχουμε CAD design. Το ξέρεις το CAD design αυτό? Κάτι έχω ακούσει. Δεν είναι computer aided design. Είναι carbon. Cardboard πες είναι. Cardboard aided design. Yeah. You don't need a thing. Oh no, throw it up on your face. Better wipe it off, you look like I just straight side. Homemade, I can go for days. Stacking bodies, that's all okay. I'm a beat, take it through his race. Not best, bar cash case, hey. Κάποιες αλλαγές. Κατσματάκι. Αυτά ήταν ο Άγγελος Βασίλης που έφερε φέτος. Ναι. Χαντς. Κάνς, Μαντς, Κρανός. όχι φόρμα δεν είναι εδώ. Δώσαμε και μια επένδυση λίγο στην ασφάλεια. Άρα και στα ρούχα. οδηγός θα... Να πω την αλήθεια, αυτά τα παραγγείλαμε μετά που είδαμε το στουκίδι του Leclerc, όχι του Leclerc, του Grosjean στη Φόρμουλα 1. Άρα νέο μπάκετ, οδηγός ντυμένος, όπλο κράνος εξάρτηση. Ναι. Έτσι, μπράβο. Καλό το χύμα, αλλά ωραίο θα έτσι και... Καλά είναι. Από ένα σημείο και μετά όλα αυτά χρειάζονται. Αύριο. Λοιπόν... Λίγο πάσα ρε μαλάκα. Ναι, κάτσε μες στο κάθισμα. Το κάθισμα. Κάτσε σε εκείνο και κλείστο. Κάνε ένα outro. Πότε θα δώσουμε ραντεβού? Κάνε ένα outro. Θα δώσουμε Ραντεβού, καλώς εχόντων των πραγμάτων. Μόλις μπουν τα πράγματα μια εδώ. Μια εδώ θα κάνουμε Σίγουρα. live. Θα κάνουμε live. Θα κάνουμε ένα live, μόλις είναι όλα κεντρωμένα. Καλώς εχόντων των πραγμάτων όταν έρθει η ώρα για την πίστα και εκεί θα τα πούμε. Ναι, με ένα ψηλό έτσι να δούμε τι γίνεται. Και ελπίζουμε να το καθιερώσουμε αυτό. Αν βγαίνει, αν γουστάρετε, να δούμε πώς θα πάει. Θα μιλάω λιγότερο από το επόμενο όμως, εντάξει. Και έχουμε να παρουσιάσουμε και άλλα. Να έχουμε κι άλλο. Αυτό τι είναι Δημήτρη? Η G. Αυτό το EG τι είναι? Λες. Έχουμε και εδώ κάτι. Ας μην τα πούμε Έχουμε από και τώρα. εδώ, Ας μην τα πούμε από τώρα. Έχουμε και κάτω. Τα project δεν τελειώνουν. Έχει για το 21, αν όλα πάνε καλά, θα έχουμε νέα προτζεκτάκια. Να δούμε πώς θα κυλήσει. Αυτά προς το πέρα. Τα λέμε.